βρεις τη δύναμη να απαντήσεις σωστά. Τι ψηφίζεις, μωρέ? Ποια είναι η λύση? Πόσοι είναι οι ψηφοφόροι? Θα τη βρούμε, θα δούμε. Πόσοι είναι οι ψηφοφόροι? 6 εκατομμύρια. Είσαι λοιπόν 1 δια 6 εκατομμύρια δύναμης, μηδαμινή δηλαδή, να καθορίσεις τη μοίρα σου. Το μέλλον σου. Στα σοβαρά, ρε, το δέχεσαι? Αυτό είσαι, μωρέ, μονάχα? Γιατί εγώ με συγχωρείς. Εγώ ο Ρένος, με αυτή τη ζωή που έχω, με τα βιβλία που έγραψα, 30 βιβλία ξέρω εγώ, ό,τι θέλεις, με την ανθολογία άλλους 7 τόμους, με αυτό, με όλα. Με όσες βρισιές μου δώσανε και τούτοι και εκείνοι. Κουμούνι για τους μεν, φασίστας για τους άλλους. Να και οι άλλοι, ρε. Εγώ είμαι, ρε, κουμούνι ή φασίστας. Πρόσεχε. Αλήθεια η γνώμη σου είναι μονάχα το 1 δια 6 εκατομμύρια? Η δύναμή σου να προσδιορίσεις τη μοίρα σου είναι αυτή η αμεληταία ποσότητα, ρε? Ρε, τόσο κοροϊδό είσαι? Εγώ η δικιά μου είναι 1 δια 6 εκατομμύρια. Τι λες, ρε? Αν εγώ αρχίσω να μιλάω θα μαζευτούν 100.000 άνθρωποι. Θα τους πάω όπου θέλω. Εγώ λοιπόν δεν είμαι κορόιδο να σου δώσω ούτε 1 δια 6 εκατομμύρια που να είναι ναι σε σένα ή σε σένα ή σε σένα, διότι είσαι το ο λιγότερον κακόν. Δεν μου λες υπάρχει ο λιγότερος σκατό? Γιατί είτε είναι ευκύλιο είτε είναι δυσκύλιο, είναι σκατό. Δεν είναι φαΐ? Τι θα πει ο λιγότερον κακόν? Λοιπόν, βεβαίως απορεί και γυρεύει ποια είναι η αντιπρόταση. Δεν έχω αντίρρηση, αλλά πρώτα να δούμε ποια είναι η πρόταση που κρατάει 20.000 χρόνια στην ιστορία του κόσμου. Μα με την αρχή του ο λιγότερον κακού σας ψωνίζουνε πάντοτε. Ήρθε κανείς ποτέ να πει εγώ είμαι ο Χίτλερ, εγώ είμαι το κακό και σου γυρεύω την ψήφο? Όχι βέβαια. Όλοι είπαν ότι είναι το καλό. Όταν του είπε δεν είσαι και τόσο καλό, είπε τέλος πάντων όχι και τόσο κακό όσο ο άλλος. Να η λογική, την οποία συνεχίζετε και σήμερα και την πληρώνετε και μετά μου κλαίτε και δικαίως κλαίτε. Αλλά ποιος φταίει? Δεν λέω ότι φταίτε μόνον εσείς, εγώ δεν λέω άδικο, αλλά φταίτε και εσείς. Και εσείς. Λοιπόν, όσο πιο τίμοι είστε, τόσο πιο περισσότερο πρέπει να τα βάζετε με τον εαυτό σας. Μη μου αυτοσυγχωριέστε. Αν δεν τους κάνετε να νιώσουν όλους ότι ναι, από εκεί τώρα τόσο, τώρα παραπάνω, τώρα παραπάνω. Τρέμουν τα πόδια τους. Εγώ σας βεβαιώνω, εγώ είμαι από μέσα και τους ξέρω. Εγώ είμαι στο μηχανοστάσιο. Εσείς τα